είναι καλή. Κι όταν πιάνω την κιθάρα, πιάνει ο άλλος το... Δεν είναι καλό, δεν είναι καλό. Λοιπόν, καλό μήνα παιδιά, καλό μήνα. Μας μένουν άλλοι 3 μήνες για να αλλάξει η ζωή μας. Ιούλιος, Αύγουστος, Σεπτέμβριος πρέπει να ξεκινήσετε να μπείτε σε μια διαδικασία να φτιάξετε το μεταβολισμό σας. Εδώ θεραπεύουμε την παχυσαρκία. Εδώ θεραπεύουμε την παχυσαρκία. Η παχυσαρκία δεν θεραπεύεται με δίαιτες. Η παχυσαρκία θεραπεύεται με 2-3 κανόνες. Ο πρώτος κανόνας είναι ότι να ξεσκίζουμε να τρώω 2 ώρα το μεσημέρι. 2 ώρα το μεσημέρι. Εφοδιάζω τον οργανισμό μου 2 η ώρα το μεσημέρι. Τον εφοδιάζω 2 η ώρα το μεσημέρι. Δεν τον εφοδιάζω κάθε λίγο και λιγάκι να τσιμπολογώ ένα κουλουράκι, ένα τόστε, μια κοκακόλα, με τίποτε. Εφοδιάζω τον οργανισμό μου για να μπορεί ο οργανισμός μου να φτιάχνει εγκέφαλο, καρδιά, σηκώτια, τα πάντα. Γι' αυτό τρώμε. Τρώμε και για ενέργεια, αλλά και για να μπορούμε να διατηρούμε τα όργανα. Σήμερα λοιπόν στην παγκοσμιοποίηση έχει γίνει μια διαστροφή. Διαστροφή τι είναι? Καταρχήν οι τροφές δεν είναι αληθινές. Δεν μπορούν οι τροφές να φτιάξουν ούτε εγκέφαλο. Όταν βλέπετε εσείς την ψυχούλη που μαγειρεύει ωραία και σας βάζει βιτάμ, φλόρα και μπεσέλ, δεν πρόκειται να έχετε καλό εγκέφαλο. Το πρώτο πράγμα που θέλει ο εγκέφαλος και όλα τα κύτταρα είναι τα σούπερ ωμέγα 3. Τα σούπερ ωμέγα 3 τα δίδουν οι γιατροί όταν ανεβαίνουν τα τριγλικερίδια. Τότε λοιπόν χαιρέτα μου τον πλάτανο και το σηκώτη είναι υποκαταστροφή. Τα σούπερ ωμέγα 3 πρέπει να τα παίρνουν όλοι οι Έλληνες. Και τα παιδάκια και οι μεγάλοι, όλοι. Σήμερα λοιπόν τρώμε ό,τι σκατά έχουν τα μεγάλα σούπερ μάρκετ και ό,τι προβάλλει τηλεόραση. Μα η τηλεόραση δεν είναι Υπουργείο Υγείας, η τηλεόραση είναι Υπουργείο Εμπορίου που διαφημίζει τα σκατοβούτυρα που δεν τα φτιάχνει ούτε η Γελάδα, ούτε η Κατσίκα, ούτε το Πρόβατα. Τα σκατοβούτυρα λοιπόν πηγαίνουν στην κυταρική μεμβράνα και κάνουν τα κύτταρα σκατά. Λοιπόν, σήμερα λοιπόν ξεκινάω να σας πω το εξής, ότι ο άνθρωπος είναι κατασκευασμένος από πέτσες. Γύρω από το κύτταρο υπάρχει μία πέτσα που λέγεται κυταρική μεμβράνα. Πέστε μου λοιπόν, αυτή η κυταρική μεμβράνα η οποία παίρνει εντολές από τις ορμόνες, δίνει εντολές πώς πρέπει να είναι κατασκευασμένη. Ο Θεός την έχει κάνει με ηχθιέλαια, ελαιόλαδο και βούτυρο μετσόβου. Έτσι την έχει κάνει ο Θεός. Και εσείς την κυταρική μεμβράνα την κάνετε με παγωτά, σκατοβούτυρα, βιτάμ, τσίπς και τηγανιτά. Τότε λοιπόν σκληραίνει η κυταρική μεμβράνα, σκληραίνει το κύτταρο και δεν μπορεί η ορμόνη να μπει μέσα στο κύτταρο και να δώσει εντολή στο ενδοπλασματικό δίκτυο να φτιάξει πρωτεΐνες. Δεν γίνεται λοιπόν στο μυτοχόνδριο να του δώσει εντολή να φτιάξει ενέργεια, διότι μέσα στο κύτταρο υπάρχουν και οι άλλες μεμβράνες, οι πέτσες, το μυτοχόνδριο, και αυτό αποτελείται από πέτσα, το μυτοχόνδριο. Τι είναι το μυτοχόνδριο? Η δεή του οργανισμού, η οποία και αυτή φτιάχνεται με πέτσα. Όταν λοιπόν αυτή η πέτσα δεν είναι μαλακή, την οποία την κάνουν τα ηχθιέλαια. Τα ηχθιέλαια φτιάχνουν πέτσες, φτιάχνουν την πέτσα του κυτάρου, φτιάχνουν την πέτσα του μυτοχονδρίου που παράγει ενέργεια, φτιάχνουν τις πέτσες
ενός οργάνου που λέγεται ενδοπλασματικό δίκτυο. Αν μπούμε μέσα στο κύτταρο, θα δούμε λοιπόν γεμάτο από πέτσες. Το 50% του κυττάρου αποτελείται από πέτσες. Όταν λοιπόν μπορέσουμε να μπούμε μέσα στο κύτταρο, τότε λοιπόν θα αντικρίσουμε ένα δάσος από πέτσες. Από πέτσες. Είμαστε κατασκευασμένοι από πέτσες. Βέβαια, οι βουλευτές είναι χωρίς πέτσες, οι υπουργοί χωρίς πέτσες. Και σας δίδουν ό,τι σκατά, το Υπουργείο Εμπορίου επιτρέπει ό,τι σκατά να κυκλοφορεί για να μας καταστρέφει τις πέτσες. Δεν μπορούμε να λειτουργήσουμε χωρίς τα σούπερ ωμέγα 3, το ελαιόλαδο παραγωγού και το βούτυρο Μετσόβου, Κερκύρας, Κρήτης. Με τίποτε. Όλα τα υπόλοιπα είναι μια απάτη της παγκοσμιοποίησης, απάτη. Η λέξη απάτη δεν την έχετε βάλει στο πετσί σας. Η απάτη, ό,τι τρώτε είναι απάτη. Απάτη στο τόστ, απάτη σε όλα. Απάτη. Και αρρωσταίνετε από 30 χρονών. Από 30 χρονών αρρωσταίνετε. Τα σούπερ ωμέγα 3 φτιάχνουν σούπερ κύτταρα, εγκεφάλου, καρδιάς, σηκωτιού, νεφρών, τα πάντα. Δεν γίνεται να ξαναφτιάξουμε υγεία χωρίς τα σούπερ ωμέγα 3. Να μαλακώσουν οι πέτσες, η κυτταρική μεμβράνα, η μεμβράνα του μυτοχονδρίου που παράγει ενέργεια, να μπορέσει το ενδοπλασματικό δίκτυο να φτιάξει μαλλιά, φρύδια. Το ενδοπλασματικό δίκτυο τι φτιάχνει? Πρωτεΐνες. Πού φτιάχνονται οι πρωτεΐνες? Για ρωτήστε το γιατρό και άμα το θυμάται τρυπήστε μου τη μύτη. Οι πρωτεΐνες του ματιού, των νεφρών, των αυτιών, των τριχών φτιάχνονται στο ενδοπλασματικό δίκτυο. Το ενδοπλασματικό δίκτυο είναι αυτό που φτιάχνει κάθε μέρα τις πρωτεΐνες. Αυτό λοιπόν θέλει σούπερ ωμέγα 3 για να είναι μαλακό και να κάνει σωστά τη δουλειά του. Το πρώτο πράγμα. Ωραία. Πάμε λοιπόν τώρα παρακάτω. Πώς θα μπορέσει λοιπόν αυτό το κύτταρο να δραστηριοποιηθεί? Πρέπει να πάρουμε την ισχυρή φόρμουλα B τουλάχιστον μία φορά την ημέρα για να μπορέσουν όλο το φαγητό να μπει μέσα στα κύτταρα και να δημιουργηθεί οξυδωτικός μεταβολισμός. Να μπορέσει λοιπόν το οξυγόνο μαζί με την ισχυρή φόρμουλα B να κάνει οξύδωση, να καούνε το φαγητό. Η οξύδωση είναι η καύση του φαγητού, η οποία βέβαια θέλει και περπάτημα. Έτσι. Άρα λοιπόν μπορεί να κάνουμε υγεία χωρίς τα σούπερ ωμέγα 3 που φτιάχνουν κύτταρα, χωρίς την ισχυρή φόρμουλα B που διορθώνει το μεταβολισμό, που βγάζει τις τροφές, που κάνει ενέργεια, με τίποτε. Και εν συνεχεία λοιπόν τι θέλουμε? Να προασπιζόμαστε από την οξύδωση. Η υπερβολική οξύδωση κάνει το τσιγάρο, το φαγητό, το άγχος, η αϊπνία. Γίνεται λοιπόν χωρίς φυτική φόρμουλα C να μπορέσουμε να ζήσουμε περισσότερα χρόνια σε αυτή τη γη? Με τίποτε. Αφού αυτή η γη είναι μολυσμένη ηθικά, οικονομικά, είναι η απάτη της παγκοσμιοποίησης. Χίλιοι πάμπλουτοι σε όλο τον κόσμο, όταν λέμε υπερβολικά πάμπλουτοι, και όλοι οι άλλοι φτωχοί και άρρωστοι. Κανένας γιατρός, κανένας επιστήμονας δεν τα λέει έξω από τα δόντια. Όλοι φοβούνται να μιλήσουν κατά της βιομηχανίας, κατά των βουτύρων, κατά του τρόπου ζωής. Αρρωσταίνουμε και μετά παρακαλούμε οι φαρμακοποιοί να μας δώσουν φάρμακα. Όταν φτάσουμε στα φάρμακα πάει η υγεία. Όταν φτάσουμε στα φάρμακα πάει η υγεία. Από εκεί διατηρούμαστε να μην ψοφήσουμε. Αλλά μόνο το χυλικό μαγνήσιο χαλαρώνει, ηρεμεί
όλους τους μυς, όλο το νευρικό σύστημα, επεμβαίνει στα ένζημα. Φωνάζω κάθε μέρα, τουλάχιστον οι γέροι της τρίτης ηλικίας, πάρτε τις 4 βασικές βιταμίνες, για να μπορέσει λοιπόν να επιταχύνεται τις λειτουργίες, να λειτουργήσουν σαν συνέζημα, να λειτουργήσουν τα ένζημα και τα συνέζημα, για να μπορούμε να έχουμε υγεία. Όλος ο κόσμος θέλει να φάει και να απολαύσει. Κουραφέξε αλλά τούμπανο. Δεν σας είπα εγώ να μην απολαύσετε, αλλά θα κάνετε ένα φαγητό απολαυστικό, να απολαμβάνει το μάτι, η μύτη και η γεύση, αλλά θα ξεσκίζεστε το μεσημέρι. Το μεσημέρι όλο αυτό το φαγητό μπαίνει μέσα στα κύτταρα. Όλο. Μέσα στο λίπος. Πώς θα μπορέσουμε λοιπόν, δεν προλαβαίνετε το μεσημέρι να γυμναστείτε, όλο το ταψί μπαίνει μέσα στα λιποκύτταρα. Συμφωνούμε? Διότι έχετε αντίσταση στην ινσουλίνη. Παίρνουμε πριν και μετά το φαγητό τη φόρμουλα του αδυνατίσματος. Η φόρμουλα του αδυνατίσματος σου ρυθμίζει τη βουλημία. Άλλο πεινάω και άλλο έχω υπερβολική βουλημία. Τη βουλημία λοιπόν τη θεραπεύει η φόρμουλα του αδυνατίσματος, διότι περιέχει μέσα χρώμιο. Το χρώμιο λοιπόν βάζει το φαγητό μέσα στα κύτταρα, είτε αυτό στα λιποκύτταρα είτε στον εγκέφαλο. Πάει αυτό. Εν συνεχεία βοηθάει την πέψη, την αφομοίωση, το χέσιμο. Η φόρμουλα του αδυνατίσματος θεραπεύει τη βουλημία και γενικά την κακή πέψη. Συμφωνούμε? Βάλαμε λοιπόν όλο το ταψί μέσα στο λιποκύτταρο. Πώς μπορούμε λοιπόν σιγά σιγά να το τρώμε? Πρέπει επί 6 ώρες να μην αρπάζουμε ούτε φρούτα, ούτε παγωτά, ούτε κουλουράκια, τίποτε. Διότι από εκεί κατά τη διάρκεια των 6 ωρών βγαίνουν άλλες ορμόνες. Η μία ορμόνη λέγεται λεπτίνη, που δίνει εντολή στον εγκέφαλο και του λέει βρε κόπανε, δεν πεινάς. Η λεπτίνη σε διατηρεί λεπτό. Η λεπτίνη βγαίνει επί 6 ολόκληρες ώρες και σου λέει δεν πεινάς, χοντρέ δεν πεινάς. Σε έχουμε ταΐσει το μεσημέρι. Η λεπτίνη και εν συνεχεία η ινσουλίνη από εκεί που δεν έμπαινε μέσα στους μυς μπαίνει. Εδώ το μεσημέρι δεν μπήκε η ινσουλίνη, αποταμιεύτηκε στο λίπος. Εδώ λοιπόν επί 6 ώρες η λεπτίνη δίνει εντολή στο χοντρό και του λέει δεν πεινάς, και εδώ λοιπόν η ινσουλίνη βάζει το φαγητό μέσα στους μυς υπό την προϋπόθεση ότι και εσύ περπατάς. Και έρχεται λοιπόν 8 η ώρα το βράδυ και ονειρεύεσαι εσύ περίεργα πράγματα. Το βράδυ 8 η ώρα δεν πεινάω. Γράφω εδώ πολύ. Άντε, λιγάκι. Τι θέλω το βράδυ ρε? Μία σαρδέλα κρασί και γκόμενα. Το βράδυ λοιπόν παιδιά, αρκεί να έχουμε λεφτά. Θα πάρουμε τηλέφωνο έτσι πονηρό, την κόμενα, θα πούμε ότι έχουμε γραφείο, ότι θα συναντηθούμε κάποιον άλλον, να ξεφύγουμε από τη σύζυγο, έτσι. Και θα πάμε λοιπόν στο χορόραμα, σε κέντρα που είναι γκόμενες εκεί και θα χορέψουμε. Το βράδυ λοιπόν, επειδή δεν κινούμαστε, η ινσουλίνη δεν κάνει τη δουλειά της. Υπάρχει αντίσταση. Άρα λοιπόν όταν υπάρχει αντίσταση δεν τρώμε πολύ. Τρώμε λίγο το βράδυ. Και έτσι λοιπόν θεραπεύουμε την παχυσαρκία. Τώρα λοιπόν τι κάνουμε? Εμείς, και κάτι άλλο. Μετά από το φαγητό παίρνετε το σούπερ λινολεϊκό οξύ, το οποίο τι κάνει? Το σούπερ λινολεϊκό οξύ πάει και ενεργοποιεί ένα ένζυμο του λίπους που λέγεται λιπάση. Η λιπάση λιώνει το λίπος.
Όταν λοιπόν λιώνω το λίπος, δεν παχαίνω, διότι φεύγει το λίπος. Το λίπος λοιπόν τροφοδοτεί τα κύτταρα και έτσι λοιπόν τρώω από τον κόλο μου, την κοιλάρα μου και αδυνατίζω. Όταν λοιπόν έχω ψυχολογικά προβλήματα, τότε λοιπόν θέλω τα παγωτά, τα κουλουράκια και τέτοια. Τα ψυχολογικά προβλήματα θεραπεύονται με γκόμενες. Αρκεί λεφτά να έχεις. Άμα έχεις λεφτά, μια χαρά. Έτσι. Πρόσεχε που θα τη βάλεις, που θα Τώρα, πει ρε Ναπολέοντα, είσαι και με ωραίος. ποιο τρόπο. Τώρα είσαι ωραίος. Τώρα ρε Ναπολέοντα, είσαι ωραίος. Λοιπόν, ξεκινάω σήμερα να φτιάξω κύτταρα. Εγκεφάλου σηκωτιού μειών τα πάντα. Τα κύτταρα θέλουν σούπερ ωμέγα 3 για να ξανακατασκευαστούν. Το βράδυ λοιπόν ήπιανε ένα μπουκάλι ουίσκι, διότι βλέπανε το ποδόσφαιρο και στεναχωρεθήκανε. Και καήκανε τα σωθικά σου. Κάηκαν οι ισοφάγοι, κάηκαν τα στομάχια, τα έντερα, τα σηκώτια. Ποιος αναπλάθει τον ισοφάγο, το στομάχι, τα έντερα? Ποιος παιδί μου, ποιος? Το τος, η γαλοπούλα, ποιος? Μόνο τα σούπερ ηχθιέλαια. Μόνο. Ξαναφτιάχνουμε λοιπόν καινούρια στομάχια, καινούριους ισοφάγους, τα πάντα. Για να λειτουργήσουν σωστά θέλουν την ισχυρή φόρμουλα B. Ποιος θα μπορέσει λοιπόν να ξαναφτιάξει περισσότερα κύτταρα, ποιος θα δώσει την εντολή, ποιος? Για πες μου ποιος? Ο Βορίδης? Ισχυρή φόρμουλα B. Έτσι. Και πάμε λοιπόν τώρα να δούμε κάθε όργανο τι το έχεις κάνει. Όταν λοιπόν το όργανο εσύ το ταλαιπωρείς, είναι οι φόρμουλες. Το στομάχι που το έχεις κάνει με γαστρίτιδα, με ερεθισμούς, δεν θέλει λοσέκ, ζαντάκ και νέξιουμ. Θέλει φόρμουλα του στομάχου. Το πιασες, μάγκα. Πίνε ένα μπουκάλι ουίσκι, μια χαρά, αλλά και φόρμουλα του στομάχου. Εδώ λοιπόν σταματάμε τις λειτουργίες του στομάχου με όλα αυτά, λοσέκ, ζαντάκ και τέτοια. Πάμε στα έντερα. Όλα τα φάρμακα κουρεύουνε τις εντερικές λάχνες. Όλα. Τα σούπερ ωμέγα 3 ξαναβλαστάνουνε τις λάχνες για να μπορούμε να αφομοιώνουμε, να απομυζένουμε. Λέει το ήπια. Αν πέρασε μέσα στο αίμα, πρέπει να υπάρχουν εντερικές λάχνες. Και πάω στο παχυέντερο. Δώσε και με ένα μπάρμπα. Πολύποδες, εκολπώματα, καρκίνη, ελκώδη κολίτρα, νόσο του Κρόν, τα πάντα. Αυτά τα θεραπεύει τα σούπερ ωμέγα 3. Ισχυρή φόρμουλα B και διατροφή αληθινή. Μη μου πείτε βιολογική και παπάρια και βλακίες. Ναπολέοντα μου ξεφεύγουνε. Αληθινή τροφή. Πηγαίνετε βρέστε και άμα τη βρείτε τρυπήστε μου τη μύτη. Όλα τα σούπερ μάρκετ δίδουνε σκουπίδια. Διότι σκουπίδια προβάλλει τηλεόραση και γενικά τα σκουπίδια γεμίζουν τα στομάχια. Τα στομάχια λοιπόν γεμίζουν με σκουπίδια. Και πάω στο σηκώτη. Εδώ λοιπόν έχει η πρωτοκαθεδρία το Λιμπιντόρ. Το Λιμπιντόρ ξεκινάει από όλη την Αμερική και έχει πιάσει όλη την Ευρώπη. Εάν θέλετε να καταστραφείτε, παίρνετε Λιμπιντόρ. Το Λιμπιντόρ λοιπόν τι κάνει? Σκοτώνει τα ένζημα. Σκοτώνει το σηκώτη, σκοτώνει τους μη, σκοτώνει τα πάντα. Τουλάχιστον πάρτε το φυτικό Λιμπιντόρ. Η θεραπεία του σηκωτιού είναι ισχυρή φόρμουλα B και ηχθιέλαια, λεβέντες μου. Όσο για το λίπος στο σηκώτη κάνουνε οι διαβητικοί, οι πότες και όσοι παίρνουν φάρμακα πολλά. Τα πολλά φάρμακα καταστρέφει το σηκώτη και κάνει λιπόδη δίθηση. Τη λιπόδη δίθηση τη φτιάχνει η φόρμουλα για το λίπος στο σηκώτη σε 2 μήνες. Έτσι. Εν συνεχεία θεραπεύουμε το σηκώτη με τα σούπερ ωμέγα 3, με την B και ερχόμαστε λοιπόν τώρα στα φουσκώματα. Φούσκωμα σημαίνει έλλειψη ενζύμων. Όλοι έχουμε έλλειψη λακτάσης. Όλοι. Όταν λέμε όλοι.
Άντε, το 70%. Το 70% μόλις φάμε φέτα, εκεί κοιλιά. Το 70% τα πιο μεγάλα, εκεί κοιλιά. Φόρμουλα λακτάς. Όταν λοιπόν είσαι και κολόγερο και μεγάλης ηλικίας, έχεις και ένζυμη για το ψωμί, τρως ψωμί, εκεί κοιλιά. Θέλεις να μιλάς. Και γενικά τα ένζημα θεραπεύουν τα φουσκώματα. Τα φουσκώματα δεν είναι αθώα. Τα φουσκώματα δημιουργούν τοξίνες και οι τοξίνες δημιουργούν βάρος. Το λεγόμενο τοξικό βάρος. Όταν ανεβαίνω στη ζυγαριά, ο οργανισμός ζυγίζει τοξικό βάρος και λίγο λίπος. Το λίπος δεν το ζυγίζει. Το λίπος δεν το ζυγίζει. Αυτό που ζυγίζει η ζυγαριά είναι τοξικό, τοξίνες. Καλά να πάθετε. Η ανανέωση του εγκεφάλου γίνεται μόνο με το χυλικό μαγνήσιο και τη φόρμουλα του ύπνου. Εχθές η γυναίκα μου δεν μπορούσε να κοιμηθεί 2,5 ώρα και της λέω, ρε Αντέλα, και δεν κοιμάσαι. Μου λέει, γιατί ήπια πράσινο τσάι. Το πράσινο τσάι λοιπόν σε ξενυχτάει. Η κόκα-κόλα σε ξενυχτάει. Το κρασί σε ξενυχτάει. Σου φέρνει διέγερση. Και γενικά το πολύς αθλητισμός. Όχι, εκεί χαλαρώνεις. Λοιπόν, η ανανέωση του οργανισμού ξεκινάει από τον καλό ύπνο. Και πάμε στον προστάτη, φόρμουλα του προστάτη, και έχω αφήσει τελευταία τα γόνατα. Από τα γόνατα πάσχει όλη η Ελλάδα. Γυναίκες και άντρες. Τα γόνατα λοιπόν θέλουν την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα πρωί βράδυ και θέλουν να παίρνουν 2 το πρωί, 2 το βράδυ φόρμουλα γονάτων. Έτσι φτιάχνουμε τον οργανισμό. Ανδρέας Φικιώρης, ο μοναδικός γιατρός, από εδώ ο Φικιώρης και από εκεί όλος, Βορίδης και οι υπόλοιποι γιατροί που δίδουν φάρμακα. Ναι στα φάρμακα, λίγο. Πολύ όμως στις βιταμίνες, στην αληθινή τροφή, στις φόρμουλες και στο περπάτημα. Όλοι θέλουν να πηδήξουν, αλλά για να πηδήξεις, αγαπητέ φίλε Έλληνα, θέλεις πρώτα λεφτά. Άμα θες καμιά καλή, καμιά Ρωσίδα, καμιά Ουκρανέζα, λεφτά και φόρμουλα καρδιάς. Όμως σου λέω κάνε κάτι, γιατί μπορεί να μπερδευτεί. Παιδιά, εγώ μένω στο Λαύριο και αγαπάω το Λαύριο. Όταν λοιπόν θέλετε Σαββατοκύριακο να περάσετε καλά, να έρχεστε στο Λαύριο. Με ζεδάκια ωραία, το Λαύριο είναι φοβερό. Με παίρνει λοιπόν η Αναστασία από το Λαύριο και μου λέει, ρε Φικιώρη, να είσαι καλά. Αυτή η φόρμουλα η αντιφλεγμονώδη είναι πολύ καλή. Η φόρμουλα η αντιφλεγμονώδη της βοήθησε τα ποδαράκια. Η Αναστασία, το μωρό μου, πονάγανε τα ποδαράκια της. Όλοι λοιπόν παιδιά, οι Έλληνες έχουν πρόβλημα στα γόνατα. Βέβαια έχουν πρόβλημα και στο μυαλό, αλλά πρώτα να φτιάξουμε τα γόνατα για να μπορούμε να περπατάμε, να χορεύουμε, να πηδάμε. Αναστασία, σε ευχαριστώ πάρα πολύ μωρό μου. Και από εκεί και πέρα παίρνει και τη φόρμουλα των γονάτων για να αναπλάσει ο οργανισμός χόνδρο, κόκαλο και καρχαρίας για να λιπαίνει την άρθρωση. Διότι είναι η μοναδική φόρμουλα που περιέχει καρχαρία. Ο καρχαρίας λοιπόν παιδιά λιπαίνει την άρθρωση. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ Αναστασία. Παιδιά, κάθε μέρα πηγαίνω έρχομαι Λαύριο, Τζιτζιφιές, Λαύριο, Καλιθέα. Κάθε μέρα για να σας πω πόσο σας αγαπάω. Εδώ θεραπεύουμε. Ένας πέδαρος 50 χρονών έχει τενοντίτιδα στον ώμο. Έλα ρε φίλε. Η τενοντίτιδα του ώμου φεύγει με την πενφοθιαμίνη, 2 πρωί, 2 βράδυ, παίρνεις 3 φόρμουλες αντιφλεγμονώδης, έτσι, 3 φόρμουλες, και παίρνεις και 3 ισχυρές φόρμουλα B. 3 θα πάρεις
και θα σου φύγει η τενοντίτιδα με εγγύηση ο αναισθησιολόγος. Εγώ, παιδιά, έχω μαγαζί του πόνου, μαγαζί ιατρείο. Μαγαζί είναι και αυτό, έχω μαγαζί έτσι. Αλλά το καλύτερο μαγαζί το έχει ο Στούμπος. Ο Στούμπος, λοιπόν, παιδιά, έχει ένα μαγαζί στη Βούλα και θεραπεύει τενοντίτιδες, γόνατα, μέσεις, αυχένας, τα πάντα. Στούμπος λέγεται. Και εγώ, εκεί πηγαίνω κι εγώ. Έτσι. Λοιπόν, με παίρνει μια άλλη κυρία, 50 χρονών, η οποία, ξέρετε, το κεφάλι βρίσκεται πάνω σε ένα σπόνδυλο που σηκώνει όλη τη γη και λέγεται Άτλας. Βέβαια, το πάνω μέρος των αυχενικών σπονδύλων σηκώνει όλο το βάρος της κεφαλής. Αυτή η κυρία, λοιπόν, συνεχώς σκύβει, συνεχώς γράφει, έτσι. Οπότε, λοιπόν, ο Άτλας έχει κουραστεί. Σηκώνει, μισό αιώνα σηκώνει. Κουράστηκε. Και αυτό οι γιατροί το λένε σύνδρομο Άτλαντος. Δεν το λένε φλεγμονές σπονδύλων και τέτοια. Κυρία μου, πρέπει να μην το σηκώνεις συνέχεια το κεφάλι σου. Ό,τι κάνεις να είναι εκεί. Να μην είναι εκεί. Άμα είναι εκεί, πάει ο Άτλαντας. Ωραία. Τώρα, μου λέει, πίνει MSM, μπενφοθιαμίνη και σε. Μια χαρά. Αλλά τι γίνεται όμως. Πρέπει να πας και στο Στούμπο να σου κάνει καμία ένεση όζοντος και να πάρεις τηλέφωνο τον Βαλάντη. Ο Βαλάντης, λοιπόν, τι θα κάνει. Θα τεντώσει τους σπονδύλους και θα ξεμπλοκάρει τα νεύρα. Και θα σου περάσει το σύνδρομο του Άτλαντος. Κάτι να λέμε εμείς οι γιατροί. Τα βαφτίζουμε όλα, σύνδρομα και τέτοια. Φλεγμονές είναι όλα. Η Κατερινούλα, λοιπόν, 70 χρονών, είναι 4 χρόνια μεγαλύτερη από μένα και αρχίζει και βλέπει μια κουρτίνα. Καταράχτης λέγεται. Έλα ρε Κατερινούλα, μωρό μου. Για να μην έχουμε καταράχτη, οπωσδήποτε φυτική φόρμουλα C. Η φυτική φόρμουλα C, για όλους το λέω, μπλοκάρει τον καταράχτη του οφθαλμού. Αλλά όταν ξεκινήσει όμως ο καταράχτης, δεν φτάνει η φυτική φόρμουλα C, θέλεις και καρνοσύνη. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ, καρνοσύνη. Διαφορετικά, πας στο Γιοργαρά, τον καθηγητή, του τα σκάς χοντρά, καθηγητής είναι, και σου αφαιρεί το φακό και σου βάζει τεχνικό. Λοιπόν, για τον καταράχτη, όταν ξεκινήσει, καρνοσύνη 3 εφόρου ζωής και φυτική φόρμουλα C. Παιδιά, μερικοί μου λένε, μα γιατρέ, εφόρου ζωής θα το παίρνω. Βρε παλιό, πώς να σου πω, δεν καταλαβαίνεις ότι αυτά ανανεώνουν τα όργανα. Αφού γύρα σημαίνει βλάβη των οργάνων, ανεπάρκειες και το λεγόμενο που λέει και ο Φικιώρης σκατογύρας. Για να μην σκατογυράσουμε, από εδώ οι βιταμίνες, από εκεί οι φόρμουλες, η αληθινή διατροφή, ο Μανώλης, να γυμναζόμαστε. Όποιος δεν γυμνάζεται, θέλεις με το Μανώλη, θέλεις με άλλους γυμναστάς, δεν πρόκειται να έχει καλό μυϊκό σύστημα με τίποτε. Το μυϊκό σύστημα δεν το δίνει ο Βορίδης. Δεν πάει ο Βορίδης να κάνει γυμναστική. 63 χρονών έχει χολυστερίνη. Θα πάρεις την φόρμουλα της χολυστερίνης ένα. Και εν συνεχεία θα μπεις στα ηχθιέλαια 3 την ημέρα και 2 ισχυρή φόρμουλα B. Η φόρμουλα της χολυστερίνης είναι προσωρινή. Αλλά η B και η ηχθιέλαια είναι εφόρου ζωής για να έχεις πάντοτε καλό μεταβολισμό. Η χολυστερίνη δεν ανεβαίνει από τα φαγητά. Αυτό είναι μία απάτη για να δουλεύουν οι βιομηχανίες φαρμάκων. Η Μάρθα, το μωρό μου, παθαίνει συνέχεια ουρολιμόξης. Πρόσεξε, κυρία Μάρθα. Θα πίνεις πρωί, μεσημέρι, βράδυ την φόρμουλα των νεφρών. Συνέχεια, επί 20 χρόνια. Στα 100 το κόβεις.
πρωί, μεσημέρι, βράδυ, ένα το κρατούμενο. Και θα παίρνεις οπωσδήποτε επιπλέον κράνα. Κράνα, τα σούπερ κράνα. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ, επί 20 χρόνια. Τα κράνα και η φόρμουλα των νεφρών θα σε γλιτώσουν να μην πεθάνεις από υψηλόν πυρετό. Οι ουρολιμόξεις, σαραντάρια πάνω, με εγγύηση και κάτι άλλο, και να αλλάζεις τις βράκες. Διότι όταν είναι βρεγμένες οι βράκες, δημιουργούν καλλιέργεια μικροβίων. Άλλαζε τη Ναπολέοντα, κάνανε με τη βράκα. Η βράκα μου η κουρελούτορη. Τι κέφι που έχω σήμερα. Καρπιαίο σωλήνα. Κυρία μου, κανονικά θα πρέπει να πας να χειρουργηθείς. Είναι απλό πράγμα. Έτσι. Αλλά μέχρι που να χειρουργηθείς, παίρνε οπωσδήποτε 3 MSM και μπερφοθιαμίνη 2 πρωί, 2 βράδυ. 2 πρωί, 2 βράδυ και 3 MSM. Θα σου φύγει μπαμ και κάτω ο πόνος. Αλλά το μόνιμο είναι με το χειρουργιάκι. Τοπική, στο κόβει και τελειώνεις. Ο στούμπος κάνει ενέσεις όζοντος. Παιδιά, να έχει καλά ο Θεός τον γιατρό το στούμπο, είναι νέος άνθρωπος, δίνει βιταμίνες, δίνει φόρμουλες, να είναι καλός ο άνθρωπος. Εγώ πάω εκεί. Πάει και αυτό έτσι. Η Γεωργία λοιπόν ξυπνάει με πιασμένα δάκτυλα των χεριών. Τι να κάνει. Η Γεωργία μου, έχεις μπει στα ψευτορευματικά. Είσαι ντίγκα στα ρευματικά. Άκουσε μωρό μου, θα παίρνεις MSM 3 εφόρου ζωής. 3. Διότι θα πάθεις παραμορφωτική αρθρίτιδα. Και βέβαια τα γνωστά Super Omega 3, τα Super Omega 3 βοηθάνε και τις φλεγμονές. Και μία ισχυρή φόρμουλα B. Και τέρμα τα πριξίματα. 63 χρονών έχει μία κίστη στα νεφρά. Σημασία έχει που την έχει την κίστη. Αν την έχει μέσα στα νεφρά είναι κακό. Αν την έχει γύρω-γύρω από τα νεφρά δεν είναι τίποτε. Και εγώ έχω μια κιστούλα γύρω-γύρω από τα νεφρά. Δεν μπορεί να κάνεις τίποτε. Εσύ λοιπόν μόνο πρόσεξε να μην παίρνεις βαριά φάρμακα και κουράζεις τα νεφρά σου. Νάτος ο πελάτης, μάλλον η πελάτησα, 67 χρονών, έχει γαστρίτιδα και παλινδρόμηση. Τι να κάνει. Οι περισσότερες γαστρίτιδες και παλινδρομήσεις έχουν σχέση με το ελικοβακτηρίδιο του πυλωρού. Έτσι, τι θα σου δώσει ο γαστρεντερολόγος, και εν συνεχεία θα παίρνεις τη φόρμουλα του στομάχου. Η φόρμουλα του στομάχου έρχεται να θεραπεύσει γαστρίτιδες και τα υπόλοιπα. Με εγγύηση. Αλλά στην αρχή μπορεί να χρειαστεί ό,τι θα σου δώσει ο γιατρός. Αντιβίωση για να σκοτώσεις το ελικοβακτηρίδιο. Έτσι. Από εκεί και πέρα η παλινδρόμηση έχει σχέση με το βραδινό φαγητό και τα λίπη. Άμα εσύ 10 η ώρα μου τρως γύρο και μπύρες, όλοι κάνουν παλινδρόμηση. Διότι ξαπλώνουμε και έρχονται όλο το φαγητό προς τα πίσω. Και η φλεγμονή σιγά σιγά κάνει διάνοιξη του σφιχτήρα. 66 χρονών έχει προστατίτιδα. Κάτσε ρε φίλε να το κουβεντιάσουμε λιγάκι να κάνει. Λοιπόν, προστατίτιδα. Πώς την ψώνεις 66 χρονών προστατίτιδα. Λοιπόν, άκουσε. Θα παίρνεις την ισχυρή φόρμουλα του προστάτου. Ισχυρή. 2 πρωί, 2 βράδυ. 2 πρωί, 2 βράδυ. Θα παίρνεις οπωσδήποτε την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα 3 πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Η αντιφλεγμονώδη φόρμουλα χτυπάει τη φλεγμονή, διότι χωρίς να φύγει η φλεγμονή δεν θεραπεύεσαι. Αν είναι μικρόβιο πρέπει να πάρεις οπωσδήποτε αντιβίωση. Η φόρμουλα του προστάτη μικραίνει τον όγκο του προστάτη και από εκεί και πέρα πήγαινε να σου βάλει λίγο δάχτυλο ο Ρεμπέσης, ο Ρουμπέσης είναι ο ουρολόγος της εκπομπής. Και να δούμε λοιπόν τι συμβαίνει αυτό. Πρέπει πάντοτε να ελέγχουμε τον προστάτη, διότι από τους 5 οι 3 πηγαίνουν για καρκίνο προστάτη.
Λοιπόν, με ειδοποιούν για διάλειμμα και εδώ είμαστε παιδιά. Θα σας βάλω σε ένα πρόγραμμα λεπτή, υγιής. Το μόνο που δεν μπορώ να σε βοηθήσω στο σεξ και στα οικονομικά. Όλα τα άλλα εδώ τα θεραπεύουμε. Πάμε για διάλειμμα. Λοιπόν, μόνο εδώ φτιάχνουμε υγεία. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα. Η Κατερίνα είναι 55 χρονών. 55 χρονών. Και παίρνει τη μία αντιβίωση μετά την άλλη για να σκοτώσει τον σταφυλόκοκο που βγάζει συνέχεια στα χέρια της. Η Κατερίνα λοιπόν μπορεί να αυτοκτονήσει με αυτή την ιστορία. Φωνάζω λοιπόν σε όλες τις Κατερίνες, σε όλους τους Έλληνες και σε όλες τις Ελληνίδες, πάρτε την φυτική φόρμουλα ΣΕ και εσείς με γράφετε στα παλιά σας τα παπούτσα. Όταν με γράφετε στα παλιά σας τα παπούτσα, τότε λοιπόν δεν θα σας σώσει η αντιβίωση. Η αντιβίωση είναι μόνο όταν έχουμε επικείμενο θάνατο. Αν πρόκειται να πεθάνουμε, να πάρουμε αντιβίωση. Αλλά έτσι για ψιλοπίδημα καταστρέφουμε την εντερική χλωρίδα. Μέσα στο κολάντερο, στο παχιέντερο, υπάρχουν 500 απικίες. 500. Όταν παίρνετε αντιβίωση, διαταράσσετε αυτή την όλη διαταραχή. Ακριβώς εδώ στα τυχώματα υπάρχουν κάποιες πλάκες του ανοσοποιητικού συστήματος. Το ανοσοποιητικό σύστημα κατά 80% είναι γύρω από το παχιέντερο και τα φιλικά μικρόβια έρχονται σε επαφή με το ανοσοποιητικό σύστημα που λέγεται πλάκες του Παζέ και τα ενεργοποιούν. Έτσι λοιπόν μπορούμε και σκοτώνουμε τα παθογόνα μικρόβια. Αυτό που βοηθάει και Κατερίνα και εσύ είναι τα φιλικά μικρόβια. Θα παίρνεις φιλικά μικρόβια οπωσδήποτε μια φορά το βράδυ, αλλά με σπόρους. Εάν τυχόν δεν εμπλουτίζουμε το παχιέντερο με σπόρους φιλικών μικροβίων, θα πάθουμε ό,τι έπαθε η Κατερίνα. Άλλος λοιπόν δεν μπορεί να αντιμετωπίσει οπωσδήποτε τις φαρυγγίτιδες, άλλος δεν μπορεί να αντιμετωπίσει το ελικοβακτηρίδιο, άλλος τις φλεγμονές των νεφρών. Τα μικρόβια θα νικήσουν, τα μικρόβια. Δαβίδ με Γολιάθ. Ο Δαβίδη λοιπόν, κοντός, του τραβάει με τη σφεδόνα μία, πάει ο Γολιάθ. Τα μικρόβια λοιπόν έχουν ισχυρό DNA, διότι συνέχεια ανανεώνονται. Ο άνθρωπος πρέπει να ανανεωθεί κάθε 80 χρόνια. Κάθε 80 χρόνια πεθαίνουν. Άρα δεν έχουμε ισχυρό DNA και τα μικρόβια θα μας σκοτώσουν. Με υπογραφή και σφραγίδα ο καθηγητής των μικροβίων Ανδρέας Φικιώρης. 3 χρόνια έκανα διατριβή στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο για να γίνω καλός πάνω στην εντερική χλωρίδα. Αγαπητή κυρία Κατερίνα και οι υπόλοιποι, να παίρνετε το βράδυ σπόρους φιλικών μικροβίων. Οι σπόροι θα περάσουν από το στομάχι και δεν θα καταστραφούν και θα έρθουν και θα εμπλουτίσουν το παχιέντερο, για να μπορείς λοιπόν εσύ να έχεις ισχυρό ανοσοποιητικό. Για να μπορεί να έχει ισχυρό ανοσοποιητικό, πρέπει τα φιλικά μικρόβια να έρχονται συνεχώς και να τσιγκλάνε τα έντερα. Έτσι λοιπόν ισχυροποιείται το ανοσοποιητικό. Το ανοσοποιητικό δεν ισχυροποιείται με τα αντιβιωτικά. Τα αντιβιωτικά δεν θεραπεύουν. Θεραπεύει η εντερική χλωρίδα. Πόσοι από εσάς παίρνετε κάθε βράδυ σπόρους φιλικών μικροβίων? Πώς? Κανένας. Καλά να πάθετε. Εγώ χαίρομαι να αρρωσταίνετε, να έχουμε δουλειά. Διότι οι μόνοι που έχουν δουλειά είναι οι γιατροί. Τι θα κάνεις? Δεν θα πας στο γιατρό? Λοιπόν, 80 χρονών, έχει φουσκώματα και δυσκολιότητα. Μωρό μου, υπάρχουν τα πεπτικά ένζημα, ένα πρωί, 2 μεσημέρι, ένα το βράδυ, και το βράδυ θα παίρνεις σπόρους φιλικών μικροβίων και πάρα πολύ νερό. Και τέρμα. Και αν θέλεις και λίγο περπάτα. Τενοντίτιδα στους ώμους 74 χρονών. Οι φόρμουλες ήρθαν να θεραπεύσουν τις τενοντίτιδες. Μπενφοθιαμίνη, 2 πρωί, 2 βράδυ.
3 ισχυρές φόρμουλες B, 3 και 3 αντιφλεγμονώδες φόρμουλες. Και τα 3 θα πάρεις, διότι οι τένοντες δεν έχουν καλή αιμάτωση και θεραπεύονται με την πενφοθιαμίνη, θεραπεύονται με την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα και με την ισχυρή φόρμουλα B. Και αν θέλεις μπαμ και κάτω, θα πας στο στούμπο. Ο στούμπος λοιπόν χρησιμοποιεί ενέσεις όζοντος και μπαμ και κάτω οξυγονώνει τους τένοντες και φεύγουν οι τενοντίτιδες. Λοιπόν, η Εφούλα 67 χρονών έχει κολπική μαρμαργή. Τι θα βοηθήσει? Γιατί έχουν φουντώσει τόσο πολύ οι κολπικές μαρμαργές? Ο ένας είναι το άγχος και το άλλο είναι τα αντιφλεγμονώδη. Τα αντιφλεγμονώδη όταν τα παίρνουμε για μεγάλο διάστημα κάνουμε κολπική μαρμαργή. Η κολπική μαρμαργή έχει σχέση με το άγχος, την πίεση και με τα αντιφλεγμονώδη φάρμακα. Αγαπητή Εφούλα, ρύθμισέ το. Το πρώτο πράγμα που θέλει η κολπική μαρμαργή θέλει ηρεμία. Την ηρεμία τη φέρνει το χυλικό μαγνήσιο. Χυλικό μαγνήσιο, χυλικό μαγνήσιο, χυλικό μαγνήσιο, να ρυθμίζεις την πίεση, να μην τρως αλάτι, και βέβαια θα πας στους γιατρούς. Εγώ πηγαίνω για την κολπική μου μαρμαργή, γιατί και εγώ παθαίνω. Όλος ο κόσμος παθαίνει αρρυθμίες. Όλος. Και εγώ πηγαίνω στον Κοτούλα. Ο Κοτούλας λοιπόν είναι ένας καρδιοχειρουργός, ο οποίος έχει τμήμα που ρυθμίζει τις αρρυθμίες. Κοτούλας λέγεται ο άνθρωπος. Κοτούλας. Έτσι. Και μπορούμε λοιπόν και ρυθμίζουμε τις αρρυθμίες και με φάρμακα και με ablation. Και με φάρμακα και με ablation. Σήμερα λοιπόν έχει αλματώδη εξέλιξη η καρδιολογία, αλματώδη εξέλιξη. Αλλά για να έχετε καλή καρδιά θέλετε το βράδυ 2 μαγνήσια και εν συνεχεία την φόρμουλα της καρδιάς. Εγώ λοιπόν παιδί προάλλες είχα πάθει σοβαρή κολπική μαρμαργή και σκατά όλα μαζί και πήγα λοιπόν στον Κοτούλα, μου έβαλε ένα βηματοδότη και τα παρακολουθούσε και από τώρα λοιπόν παίρνω αγκορών και παίρνω καρνιτίνη, Q10 και ταυρίνη, φόρμουλα της καρδιάς. Και έχει γίνει ο σφυγμός μου άψογος. Η φόρμουλα της καρδιάς μαζί με φάρμακο, παίρνω αγκορών μαζί με φάρμακο, μέχρι τώρα έχω γλιτώσει το ablation. Το ablation είναι μια τεχνική που σου βάζουν από τη μοιραία ένα σύρμα και καυτηριάζουν τους παραπανήσους βηματοδότες. Η καρδιά για να μην σταματήσει έχει έναν κεντρικό βηματοδότη που λέγεται Σαμαράς και γύρω είναι 180 έκτοποι που δουλεύουν. Έτσι. Και πρέπει λοιπόν να καυτηριάσουμε τους 180 έκτοπους βηματοδότες για να κάνει τη δουλειά του ο Σαμαράς. Διότι ένας πρέπει να είναι ο αρχηγός. Ένας. Όταν λοιπόν ανακατεύονται πολύ, δημιουργείται κολπική μαρμαργή. Η κολπική μαρμαργή είναι μια αναρχία, διότι δουλεύουν συγχρόνως όλοι οι βηματοδότες. Μπαίνει λοιπόν το σύρμα και καίει 180 βηματοδότες και έτσι λοιπόν ο Σαμαράς μπορεί και δουλεύει άνετα. Βέβαια υπό την ευλογία του χοντρού. Αλλά ένας πρέπει να είναι ο βηματοδότης. Έτσι. Εγώ λοιπόν τώρα δεν ξέρω αν θα πάω να κάνω ablation, διότι πρέπει το ablation να τρυπήσει το διάφραγμα των κόλπων για να πάει στη δεξιά φλέβα εδώ και να κάψει τους έκτοπους. Αλλά θα το δω. Και εγώ πάω στον Κοτούλα. Ο Κοτούλας με έχει σώσει και πηγαίνω συνέχεια στον Κοτούλα. Τώρα υπάρχει καινούριο ηλεκτρόδιο, το οποίο δεν καίει την καρδιά, αλλά με ψήξη. Γίνεται με κρυοπηξία, με ψήξη. Θα δω τώρα τι θα κάνω. Μέχρι τώρα καλά τα πάω. Αρχή Σαχάρου, 68 χρονών. Γλυκοζιωμένη 6. Ακούστε παιδιά, όποιος μου πει τι σημαίνει γλυκοζηλίωση, θα του δώσω βραβείο.
Γλυκοζηλίωση σημαίνει καταστροφή των πρωτεϊνών. Εσύ αγαπητή κυρία που έχεις γλυκοζιωμένη 6, πρέπει να πάει 5,5. Καρνοσίνη 3 φορές την ημέρα. Καρνοσίνη. Θα παίρνεις πρωί, μεσημέρι, βράδυ την φόρμουλα που έχει χρώμιο και κανέλα και θα πας καλά, και αν θέλεις λίγο περπάτα. Προστατήτηδα 66 χρονών.